Το καλό με το να έχεις τυπάκια που αφιερώνουν φαιά ουσία για να γράφουν τοξικά και αρνητικά σχόλια στο διαδίκτυο είναι ότι όλη αυτή η τοξικότητα που μεταφράζεται σε αλληλεπίδραση συμβάλλει στο να βλέπουν περισσότερα άτομα το βίντεό σου. Πράγμα που συμβαίνει ότι από οικονομικής άποψης θα τα καταφέρεις κάπως καλύτερα. Οπότε παιδιά, να είστε όλοι σας καλά που αφιερώνετε φαιά ουσία στο να μπείτε να γράψετε τοξικότητες στα βίντεό μου, γιατί βλέπετε από όταν αγόρασα αυτό εδώ το αμάξι τα πάγια έξοδα ανέβηκαν κατά 3 χιλιάρικα. Επίσης ένα φουλάρισμα κοστίζει πάνω από 120 ευρώ γιατί βάζω ενισχυμένο πετρέλαιο. Οπότε να είστε καλά, να έχετε όλο το χρόνο να μπαίνετε να σχολιάζετε τα βίντεό μου και να πείτε και στους φίλους σας που έχουν χρόνο να σχολιάζουν τα βίντεό μου για να καταφέρω να το τουρμπίσω λίγο περισσότερο.